Άι Βασίλης, αυτός ο παππούλης με την κόκκινη στολή και με την άσπρη γενιάδα που έρχεται κάθε παραμονή πρωτοχρονιά στα μεσάνυχτα και κατεβαίνει από τους καμινάδες και βγάζει τώρα. Φέτος θα καθυστερήσει κάτι, γιατί ένας από τους τάραντους που σέρνουν το ελκυθρό του, που σύμφωνα με την παράδοση είναι 8, έχει πληγωθεί και μάλιστα αρκετά σοβαρά. Σύμφωνα όμως με τη σύγχρονη παράδοση, το Άι Βασίλη το σέρνουν με 7 τάρανδοι και ο τυπάς που η Μανουέλα έχει κάνει τάρανδο. Είσαι εδώ μαζί μας, είσαι ο Νίκος, και μας λες ότι είσαι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος γεμίσει. Ο τάρανδος είναι, δεν έχω πρόβλημα να το πω. Ωραία, λοιπόν. Είμαι αυτός ο τυπάς που η Μανουέλα έχει κάνει τάρανδο. Μάλιστα. Πότε γνωριστήκατε με την Μανουέλα? Η σχέση μας ξεκίνησε πέρσι το καλοκαίρι, αρχές καλοκαιριού. Η γνωριμία μας ήταν αρκετό καιρό πιο πριν. Συχνάζαμε στον ίδιο χώρο. Και κάποια στιγμή έχω φάει ένα πέσιμο από την Μανουέλα, μου αρέσει και σε θέλω κλπ. Και ξεκίνησε πέρσι το καλοκαίρι μια καυτή ερωτική σχέση, η οποία με το τέλος του καλοκαιριού, μπαίνοντας φθινόπωρο, δροσίζοντας ο καιρός, έγινε χαλαρή από καυτή. Και εγώ θεωρώντας ότι οδεύει προς το τέλος σε αυτή τη σχέση, θέλοντας να την ευχαριστήσω και γράφος μάλιστα, πήρα ένα σπρέι και πήγα σε ένα ντουβάρι δίπλα στο Ερτρία. Να σημειώσω ότι η κοπέλα δημοσιογράφος ήταν. Να μην αναφέρουμε τώρα που δούλευε, ούτε να πούμε και τα επίθετό της. Τώρα προσωπικά δεδομένα αυτά. Βρίσκω ένα ωραίο ντουβάρι με κίτρινο φόντο έξω από το Ερτρία και γράφω: Εμμανουέλα, σε ευχαριστώ για το καυτό καλοκαίρι που μου χάρισες. Νίκος από κάτω. Κάποιοι συναδέλφοι της ενθουσιάστηκαν με αυτό που ήταν γραμμένο, ζηλέψανε. Την πιάνουν την Εμμανουέλα και τη λένε: Αχ, θέλουμε και εμάς ο άντρας μας, ή ο φίλος μας, να γράψει κάτι και για μας, κάτι ερωτικό, όχι μόνο για σένα. Ενθουσιάζεται και αυτή. Αναθερμαίνεται η σχέση το φθινόπωρο του 11. Λοιπόν, όσο προχωράει ο καιρός, μπαίνοντας χειμώνας, κρυώνει αυτή η σχέση. Τέλος Νοέμβρη, πέφτει το πρώτο. Θέλω να πιστεύω ότι ήταν το πρώτο κέρατο που με έριξε. Ωραία, εσύ πώς το πήρες αυτό? Εγώ τρελάθηκα εκείνη τη στιγμή. Πώς το έμαθες εσύ? Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Είχε γίνει μια συναυλία στο Παφοπούλιο Πνευματικό Κέντρο. Αυτή ήταν στην πλατεία, εγώ ήμουν σαν εξώστη. Και μετά την συναυλία πήγε με κάποιους μουσικούς, με μια παρέα, πήγαν τα ήπιανε κάπου και κατέληξε στο κρεβάτι ενός εκ των μουσικών. Αυτό. Λοιπόν, το διαπίστωσα εγώ γιατί τους είχα πάρει και από πίσω. Τα έχω πάρει στο κρανίο, πήγα, πήρα ένα σπρέι και στόλισα κάποιους τοίχους στη γειτονιά της και στην εργασία της με κάποια κοσμητικά επίθετα. Προκειμένου να πάρω κάτι άλλο και να της πάσω το κεφάλι, πήγα και πήρα ένα σπρέι και ξέφρασα στους τοίχους τον πόνο μου. Μετά από αυτό, θύχτηκε η κοπέλα, πάει, μου τραβάει μια μήνυση, έχει βάλει όλα τα στοιχεία μου μέσα. Λέει όμως ότι δεν με γνωρίζει, δεν είχε ποτέ σχέση μαζί μου, δεν ξέρει για ποιο λόγο τα έχω κάνει όλα αυτά, δεν έχει βάλει και ένα μάρτυρα να δικαιολογήσει τη μήνυσή της. Εσύ τι ένιωσες εκεί όταν κατάλαβες ότι σου κάνει μήνυση, δηλαδή? Οργή, θυμό? Όχι, εγώ γέλασα το. Όχι. Εγώ πήγα και την είπα, ας αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της και να κάνουμε εμείς τη δική μας. Γιατί τα ξαναβρήκαμε μετά από τότε. Αλλά μια τέτοια μήνυση που δεν έχει βάλει στοιχεία μέσα, έχει βγει και ένας νόμος περί παραγραφής κάποιων απλών αδικημάτων τότε και είτε αρχιοθετήθηκε είτε μπήκε στην παραγραφή. Δεν κέρδισε τίποτα με τη μήνυση που με έκανε. Τα έχουμε ξαναβρει το χειμώνα πέρσι. Έλα όμως που σε 2 μήνες το Φλεβάρι τελείωνε η σύμβαση με την εργασία της και μάζεψε τα πράγματά της και κατέβηκε στην Αθήνα στους δικούς της. Στο Μαρούσι συγκεκριμένα. Τελευταία στιγμή, αρχές Φλεβάρι, την έχω πάρει με κάποια από τα πράγματά της και την έχω αφήσει στο σιδηροδρομικό σταθμό να πάρει το τρένο να φύγει. Δεν μπορούσα να κάνω και διαφορετικά, δεν ήταν η γυναίκα μου. Αυτή έλεγε ελεύθερη είμαι, μπορώ να κάνω τι θέλω και να πάω με όποιον θέλω. Εγώ τη σχέση την ήθελα μονογαμική, αυτή την ήθελε ελεύθερη. Σε αυτό δεν ταιριάζομαι, προσπάθησα μπας και τη φέρω με τα νερά μου. Παρ' όλα αυτά τα ξαναβρήκαμε. Δεν μπορούσα να κάνω και διαφορετικά, μην το ανοιχτό. Άμα ήταν άλλος, ας πούμε, στη θέση μου,
μπορεί να την έβριζε και να την παρατούσε, να την ξεχνούσε. Εγώ όμως είχα δαγκάσει τόσο πολύ τη Λαμαρίνα μαζί της, που το συνέχισα αυτό το πράγμα. Δεν άντεξα όμως πολύ μακριά της. Στα μέσα του Φλεβάρι, στις 14 του Αγίου Βαλεντίνου, έχω κατεβεί Αθήνα, έχω σκάσει Αθήνα με μια θοδέσμη και με μια τούρτα στο σπίτι της. Ενθουσιάστηκε η κοπέλα, με φιλοξένησε στο σπίτι της συγχωρεμένης της γιαγιάς της, ένα σπίτι άδειο, παγωμένο για 4 ημέρες. Αρχές Μαρτίου ξανακατεβαίνω, βλέπω μια διαφορία, κάνει ότι δεν με ξέρει. Για ποιο λόγο πιστεύεις ότι έγινε αυτό? Πάντα έπαιζε μαζί μου. Τη μια ήθελε, την άλλη δεν ήθελε, ούτε αυτή ήξερε τι ήθελε καλά-καλά. Για ποιο λόγο πιστεύεις ότι ήταν μπερδεμένη σε αστυνομικά? Κοίταξε να δεις. Άμα ανατρέξουμε στη σημασία των ονομάτων και δούμε τι σημαίνει Εμμανουέλα, θα δούμε ότι η Εμμανουέλα είναι αρκετά κυκλοθυμικό άτομο και συχνά ιδιόρυθμη και δύσκολη στη συμβίωση. Και της αρέσει η πολυτέλεια. Αυτό αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα. Έτσι ακριβώς ήταν η κοπέλα. Έλα όμως που εγώ δεν το ήξερα αυτό το πράγμα και δάγκασα τόσο πολύ τη Λαμαρίνα. Δεν μου το έχει πει κανείς αυτό. Αλλιώς τα πρόσεχα. Εσύ πώς την ερωτήθηκες? Στην αρχή ξεκίνησε σαν κάτι απλά περιστασιακό και στη συνέχεια την ερωτήθηκες ή ήταν κεραυνοβόλο? Για μένα κεραυνοβόλο ήταν. Γιατί από την πρώτη στιγμή παθιάστηκα μαζί της και την είπα δεν πρόκειται να σε αφήσω ποτέ. Και παρόλο που έχω φάει όχι μόνο ένα, με έχει κάνει τάραδο μία φορά και αρκετές περισσότερες από ό,τι έμαθα, αλλά δεν ήμασταν και μαζί συνέχεια, ούτε στον ίδιο μέρος. Ας συνεχίσουμε με βιογραφία. Είσαι στην Αθήνα και αυτή δείχνει μια διαφορία. Δείχνει μια διαφορία και κάποια στιγμή τον Απρίλιο πέρσι ανεβαίνει η Θεσσαλονίκη, μου κάνει ασφαλιστικά μέτρα, μην την πλησιάζω στα 100 μέτρα, μην ασχολούμαι μαζί της. Έχει ξεκινήσει ήδη με τα σπρέι για αυτό το λόγο τα έκανε ασφαλιστικά ή επειδή... Επειδή κατέβαινα στην Αθήνα και την περσάριζα, την πίεζα, την ήθελα πολύ. Τη ζητούσες πίσω δηλαδή? Ναι, τη ζητούσα πίσω, ακριβώς γι' αυτό. Λοιπόν, μου κάνει τα ασφαλιστικά, η εκδίκαση τέλος Απριλίου, πήρε αναβολή. Εν τω μεταξύ, ποια ήταν η σχέση σας από το τότε που ξεκίνησε μέχρι να εκδικαστεί η υπόθεση? Αυτή ήταν στην Αθήνα, εγώ είμαι στη Θεσσαλονίκη. Δεν υπήρχε ούτε επικοινωνία από τηλέφωνο, τίποτα? Μια ρε, επικοινωνία υπήρχε. Ναι. Μόνο Την τηλεφωνική. έπαιρνες εσύ? Ναι, Τι απαντούσε, εγώ την έπαιρνα. Πολλές φορές απαντούσε. Ωραία. Λοιπόν, τέλος Απριλίου με την εκδίκαση των ασφαλιστικών, έχουν πάρει αναβολή. Δίνουμε ραντεβού στον πλατεία Ναβαρίνο. Βρισκόμαστε εκείνη την ημέρα της εκδίκασης που πήρε αναβολή, βρισκόμαστε το βράδυ στο Ναβαρίνο. Την πέρασα στο σπίτι μου για 4 ημέρες, τη ξαναβρίσκουμε. 4 ημέρες μαζί μου. Αυτή τι σου είπε? Θέλω να είμαι μαζί σου, είπε κάτι, δηλαδή είπε θέλω να είμαι μαζί σου από εδώ και πέρα? Δεν χρειάστηκε να το πει, εγώ το έβλεπα, ας πούμε, ότι ήθελε. Άμα δεν ήθελε, δεν θα ήταν μαζί μου. Όχι, στο σπίτι μου και στο κρεβάτι μου. Ήθελε κάτι περιστασιακό πάλι, μήπως? Δεν μπορώ να ξέρω τώρα τι ήθελε ακριβώς. Δεν κάναμε και μεγαλόπνοα σχέδια. Ναι. Εγώ έβλεπα στο παράδειγμα τι ήθελε. Γιατί άμα δεν ήθελε, δεν θα ήταν. Θα υπερασπιζόταν τα ασφαλιστικά. Να μην την πλησιάζω και να μην ασχολούμαι μαζί τη. Λοιπόν, και κάποια στιγμή την πήρε δικηγόρο στο τηλέφωνο, το έχω δει αυτό στο κινητό τη και πάω την παίρνω δικηγόρο τη και τη λέω: έχω περιέργεια, λέω τι την ήθελε, α πούμε, την πελάτησά σου, γιατί είναι, λέω, μαζί μου. Και τα έχει πάρει και η δικηγόρο τη, λέει: του κάνει ασφαλιστικά του ανθρώπου και να μην σε πλησιάζει, να μην ασχολείται μαζί σου και είσαι στο σπίτι του και στο κρεβάτι του, και την έχει παρατήσει την υπόθεση. Και μετά από 2 μήνες που πήγαν να εκδικαστούν, δεν εκδικαστήκαν γιατί δεν ήθελε να τα υπερασπιστεί. Έχει χάσει την υπόθεση. Η Εμμανουέλα δεν κέρδισε τίποτα που ήθελε να μην την πλησιάζω. Μήπως δεν το ήθελε στο τέλος? Δεν μπορώ να ξέρω τι. Μια ήθελε, μια δεν ήθελε. Όλο το καλοκαίρι είναι εξαφανισμένη η Εμμανουέλα, την ψάχνω είτε στην Αθήνα είτε τηλεφωνικά, δεν απαντάει, δεν τη βρίσκω. Αρχές Αυγούστου, ενώ μιλάμε στο τηλέφωνο, της έχω κάνει τα εισιτήρια να έρθει με το τρένο να καθίσει μαζί μου. Πώς τη βρήκες? Λίγες ημέρες. Με απάντησε στο τηλέφωνο και βρεθήκαμε. Τι σου είπε, τι σου εξήγησε για όλο αυτό το διάστημα που δεν απαντούσε? Δεν είχε κάποια εξήγηση, δεν μου έλεγε, δεν μου έδινε λογαριασμό. Εσύ δεν αναρωτήθηκες που ήταν, τι έκανε? Αναρωτήθηκα, αλλά αφού δεν πήρα απάντηση, με το ζόρι δεν μπορούσα να εκνεύσω κάτι να μάθω. Λοιπόν, όμως κάθεται ένα δεκαήμερο μαζί μου μέσα στο 15 Αύγουστο. Έχω την γράψει κάποια στιγμή που κοιμόταν πολλά από τα κινητά τηλέφωνα που είχε αποθηκευμένα στο κινητό της. Έχω κατεβάσει. Μιλάμε για αρχαία τώρα, για φωτογραφίες και. Έχω κατεβάσει όλες τις φωτογραφίες και πολλά τηλέφωνα τα έχω γράψει. Γιατί επειδή το έχω ξαναδεί το έργο,
Ήξερα κάποια στιγμή που θα εξαφανιστεί πάλι. Πού να την κάποιους ψάχνω. αριθμούς δικούς Και κάποια στιγμή, της, τέλος για να τη Αυγούστου, παίρνω κάποια τηλέφωνα από αυτά που είδα ότι ήταν στη λίστα της και αρχίζω και ρωτάω πού την ξέρεις, μήπως είναι μαζί σου. Με λέει κάποιος, ξέρω εγώ, πριν από αρχές καλοκαιριού ήταν στη Χαλκιδική με ένα φίλο μου. Άλλος με λέει ότι εγώ την γνώρισα στην Πάτρα. Μεθυσμένη την πέτυχα ένα βράδυ στην άνω πόλη της Πάτρας, γυρνούσε έστερνε μια τροχίδα τη βαλίτσα. Πήγαμε, τα ήπιαμε και υποφελήθηκα της κατάστασης και πήγα μαζί της. Και του ρωτάω εγώ, λέει, πήρες καμιά προφύλαξη, πώς πήγες? Όχι, λέει, έτσι πως ήμασταν, λέει, χωρίς. Να μην τρελαθώ εγώ. Όταν μαθαίνω τέλος Αυγούστου ότι έχει πάει αρχές καλοκαιριού με κάποιον ή με κάποιους χωρίς προφυλάξεις, τα έχω πάρει στο κρανίο. Έχω αγοράσει 10 σπρέι αυτή τη φορά. Εσείς είχατε μια σχέση, αυτή σου ζητούσε κάτι ελεύθερο. Αλλά εσύ, ενώ είχατε αυτή τη σχέση, την ελεύθερη έστω, είχες υποψίες ότι μπορεί να είναι τέτοιο άτομο, δηλαδή ότι θα είναι. Είχα μια σιγουριά ότι θα είναι τέτοιο άτομο, γιατί όταν δεν με λέει που είναι και με ποιον, καταλαβαίνω τώρα ότι δεν θα είναι με φίλες της, θα είναι μια μαζί μου, θα είναι μια με σένα, μια με τον άλλον, μια με τον παράλλον. Αλλά επειδή ξέρω το χαρακτήρα της, δεν πρόκειται να καθίσει για πολύ με κάποιον. Ή κάποιος δεν θα την αναχτεί. Θα την δει από την ανάποδη την πλευρά της πως είναι και θα την πει κοπέλα μου πάρε δρόμο, φύγε. Αλλά εγώ δεν είμαι τέτοιο, εγώ ήμουν ανεκτικός, ερωτημένος. Ήθελα να ξανακάνω τη ζωή μου γιατί κάποτε είχα χωρίσει κι εγώ. Και νόμιζα ότι θα. Πίστεψες ότι είχες βρει μια γυναίκα δηλαδή για να ξαναφτιάξεις τη ζωή σου? Ναι, ακριβώς. Και η ίδια με το έλεγε. Κάναμε κάποια σχέδια που ήμασταν μαζί. Δηλαδή. Κάναμε κάποια σχέδια, αλλά στην πορεία διαπίστωνα ότι κορόιδευε η κοπέλα, δεν τα εννοούσε. Τα έλεγε, αλλά δεν τα εννοούσε. Ωραία, δηλαδή, ας επιστρέψουμε πίσω στην ιστορία. Εκεί πέρα μαθαίνεις ότι έχει κάνει κάτι με πάρα πολλούς σε διάφορες πόλεις της Ελλάδος. Δεν με το είπαν όλοι ότι πήγε με κάποιους, αλλά το θεώρησα αυτονόητο τώρα. Για να γυρνάει σε διάφορα μέρη της Ελλάδος και να με λέει άλλος φίλε, άλλος με είπε μη μου μιλάς για αυτήν, αγανάκτησα, ξέρω εγώ, δεν θέλω να την ξέρω. Αυτό μήπως, δηλαδή, αυτή γινούσε λόγω της δουλειάς της και με την ευκαιρία? Όχι, δεν είχε καμία στη δουλειά της, είχε σταματήσει από το Μάρτιο. Γυρνούσε διακοπές έκανε. Πήγε να βολευτεί, να περάσει καλά.